Ένα άτομο γύρω σας τα βάζει με τον εαυτό του. Τα βάζει με τον εαυτό του διότι σκέφτεται την κάθε στιγμή που σας πλήγωσε, την κάθε στιγμή όπου εγώ... Δεν ξέρω αν όταν διακόπτετε το μήνυμα και το τηλέφωνο είναι για καλό ή για κακό. Αυτό το χαρτί, επειδή το ανακάτευα και μου βγήκε και μου έβγαλε αυτή την πάρα πολύ έντονη ενέργεια, είναι και ο λόγος που κάνω αυτό το μήνυμα. Λοιπόν, δεν θυμάμαι τι έλεγα. Θα συνεχίσω όμως διαισθητικά. Εντάξει, ψιλοθυμάμαι. Λοιπόν, αυτό το άτομο λοιπόν γύρω σας έχει πάθει μία τάση να κοιτάζει προς τα πίσω, το τι από αυτά που είπε λειτουργήσαν και πώς ως προς εσάς. Δηλαδή, νιώθει φοβερές ενοχές, οι οποίες αναβλύσουν μέσα από τον εγωισμό που ακόμα έχει και ακόμα δυσκολεύεται να χωνέψει και να μετασχηματίσει την ενέργεια αυτή της στασιμότητας που δημιούργησε, με αποτέλεσμα είτε να βρίσκεστε χώρια είτε να δυσκολεύεστε πάρα πολύ επικοινωνιακά. Δηλαδή μπορεί να μιλάτε απλά ξέρετε, σαν τσαντισμένοι ο ένας με τον άλλον, σαν απογοητευμένοι ο ένας με τον άλλον. Όμως αυτό το άτομο πραγματικά έχει αρχίσει και εκτιμάει σε τεράστιο βαθμό όλα αυτά για τα οποία σας απέρριψε. Αν σας αρέσει αυτό το μήνυμα, κάντε like, κάντε comment και φυσικά follow και share, διότι με αυτόν τον τρόπο συνδέεστε μαζί μου και λαμβάνετε αυτή την ενέργεια και επίσης την σφραγίζετε, με αποτέλεσμα να βγαίνουν αληθινά αυτά τα μηνύματα.